Buenos días, calimera. Καλημέρα σας. En primer lugar, quisiera agradecer. Καταρχάς, θα ήθελα να ευχαριστήσω την Γραμματεία Ισότητας του ΣΥΡΙΖΑ που οργάνωσε αυτή την σημαντική συνάντηση. Επίσης, το Γραφείο των Βρυξελών και κυρίως την Ελένα που βρίσκεται εδώ μαζί μας και που έκανε όλη αυτή τη δουλειά, ούτως ώστε να στεφθεί με επιτυχία αυτή η εκδήλωση. Επίσης, θέλω να συγχαρώ την Φωτεινή Κουβέλα για την εκδήλωση την χθεσινή. Που την βρήκα πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Ήταν πολύ υψηλό το επίπεδο χθες και αξίζει τον κόπο. Θα άξιζε τον κόπο αν μπορείτε να δημοσιεύσετε όλες τις παρεμβάσεις που έλαβαν χώρα. Επίσης ήταν πολύ ενδιαφέρον να δούμε τι γίνεται. Πώς απαντάνε. Ήταν πάρα πολύ σημαντικό να δούμε πώς, τι σημαίνει όλη αυτή η κατάργηση της πορνείας. Είναι μια εβδομάδα εδώ στην Αθήνα, γιατί εγώ στην Ελλάδα νιώθω ίσως καλύτερα και από ότι στο σπίτι μου. Κοιτάζω αυτή την αίθουσα και βλέπω πάρα πολλές φίλες. Και κυρίως και κανέναν φίλο άντρα, κυρίως είναι γυναίκες, αλλά με ενδιαφέρει πάρα πολύ μια πρωτοβουλία που είδα σε μια γειτονιά, στη γειτονιά της Ακαδημίας του Πλάτωνος, μια πολύ ενδιαφέρουσα πρωτοβουλία γυναικών που προσπαθούν, που δουλεύουν, ούτως ώστε άλλες γυναίκες να είναι μαζί τους και να ανακυκλώνουν υλικά. Και ελπίζω αυτές τις δύο μέρες κάποιος να έρθει από αυτή την συλλογικότητα και να μας εξηγήσει για να δούμε πώς μπορούμε και εμείς να συμβάλλουμε σε αυτή την προσπάθεια, γιατί όχι μόνο κάνουν πολιτική δουλειά και μιλάνε και δημιουργούν ιδέες καινούργιες, αλλά κάνουν και συγκεκριμένα πράγματα, υλοποιούνται συγκεκριμένα πράγματα και βλέπουμε πώς μπορούμε να κινητοποιηθούμε. Συμφωνώ απολύτως με την Ατάσα. Δηλαδή, συμφωνώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντική η συζήτηση που έχουμε σήμερα για το Ευρωπαϊκό Κόμμα της Αριστεράς, αλλά θέλω να προσθέσω σε αυτά που είπε ότι χρειαζόμαστε επίσης την προβολή και την προαγωγή της συζήτησης που κάνουμε εδώ και την διάχυση. Και μιλούσα με την κυρία Κατερίνα Παπαθεοδόρου αυτή την εβδομάδα, ούτως ώστε να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε κάποια, συγκεκριμένη εκδήλωση με ένα συγκεκριμένο ζήτημα. Γιατί ωραίο είναι να συζητάμε έτσι 80-100 άτομα, αλλά νομίζω ότι αυτή η συζήτηση θα έπρεπε να διαχυθεί σε όλη την κοινωνία. Επίσης, ως προς τη δουλειά της πρωτοβουλίας βάσης και του ΚΕΑ, είναι πολύ σημαντικό να δούμε πώς θα κινηθούμε ως κόμμα της αριστεράς για τις εκλογές. Έχουμε μια ομάδα εργασίας στην οποία συμμετέχω εγώ και έχουμε ζητήσει από τις διαφορετικές ομάδες εργασίας και φυσικά από τις φεμινίστριες των διαφόρων κομμάτων που ανήκουν στο συνασπισμό μας να μας στείλουν διάφορες πληροφορίες που αφορούν όλη αυτή την προγραμματική πλατφόρμα. Ουσιαστικά λοιπόν σήμερα και αύριο μπορούμε να συλλέξουμε και να σταχυολογήσουμε ορισμένα σημεία, ούτως ώστε στην πρότασή μας για την προγραμματική πλατφόρμα των ευρωεκλογών του 2019, σε ένα χρόνο, να έχουμε ήδη μια βάση από σημεία για συζήτησης. Επίσης, θέλω να προσθέσω ότι βρισκόμαστε σε μια στιγμή πολύ ευνοϊκή για να λάβω η χώρα αυτή η συζήτηση, αυτό το διήμερο, γιατί πραγματικά όλα τα στοιχεία για τα οποία θα μιλήσουμε και σήμερα το απόγευμα και σήμερα το πρωί, όλα τα στοιχεία που έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από την Ευρώπη γενικά ως προς την κατάσταση της γυναίκας τόσο στον εργασιακό χώρο όσο και στην κοινωνία, αλλά και στα θέματα της έμβλωσης και στα θέματα της βίας, όπως είπε και η Νατάσα, το θέμα της πορνείας και φυσικά το θέμα της ενοικιαζόμενης κοιλιάς, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μου έλεγε η Κριστίνα Σιμό, μου έδειχνε κάτι τρομακτικό, μια καλλιτέχνηδα που έλεγε ότι η καλύτερη μέθοδος, ούτως ώστε εγώ να μην έχω ραγάδες στο σώμα μου, είναι να μην κάνω εγώ τα παιδιά, αλλά να νοικιάσω μια μήτρα για να κάνει αυτή η μήτρα τα παιδιά. Μιλάμε για τέτοια άκρα και πρέπει κάτι οπωσδήποτε να κάνουμε γι' αυτό. Και τελευταίο,
αλλά εξίσου σημαντικό. Πρέπει να έχουμε ξεκάθαρο το θέμα των κινητοποιήσεων. Η κινητοποίηση της 8ης Μαρτίου. Η προσπάθεια για μια γενική απεργία που όλο και προχωράει. Είναι θεμελιώδες. Μιλάμε για μια ποινή, για μια ποινή που υπήρξε στην Ισπανία, έναν βιασμό από πολλούς οι οποίοι έλαβαν μόνο ποινή 9 χρόνια εγκλισμού. Χρειαζόμαστε λοιπόν κινητοποίηση περισσότερο από ποτέ. Αυθόρμητα βγήκανε γυναίκες και άντρες στον δρόμο μετά από αυτή την ντροπιαστική απόφαση και κινητοποιήθηκαν για να διαμαρτυρηθούν. Τέλος, έτσι όπως είναι η κοινωνία, αν αναλογιστούμε δηλαδή τις γυναίκες πρόσφυγες κτλ. Είναι πολύ σημαντική η μάχη για την ειρήνη. Η μάχη για την ειρήνη φυσικά δεν αφορά μόνο εμάς τις φεμινίστριες. Πρέπει να είναι μια μάχη όλη σύσσωμη της αριστεράς και όλων των προοδευτικών δυνάμεων. Αλλά πραγματικά εκείνοι που γνωρίζουν καλύτερα την μάχη για την ειρήνη είναι οι φεμινίστριες. Αυτή λοιπόν η μάχη είναι εκ των όνου κάνευ προϋπόθεση και πρέπει να αποτελεί έναν στόχο όχι μόνο για μας, αλλά για όλους και αποτελεί απαράβατο όρο για να αλλάξει το μοντέλο της κοινωνίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και συνεχίζουμε.